Ο Μερσό ήταν παρόν, δέχτηκε και εκείνο την ίδια απειλή, είδε και εκείνο τα όπλα, τα μαχαίρια τα οποία κρατούσαν, το οποίο όπλο είδε και στη συνέχεια, μόλις πήγε στη σπηλαία λίγο πριν τον φόνο. Επίσης, αναφέρθηκε ότι ο κατηγορούμενος δεν θυμάται πολλά από τα γεγονότα και θέλω να απευθυνθώ σε εσάς και να σας ρωτήσω, όταν βρίσκεστε σε πολύ μεγάλη ένταση και μπορούμε σίγουρα να πούμε ότι ο Μερσό εκείνη τη στιγμή, όπως ανέφερε και ο ίδιος, βρισκόταν σε μια πολύ μεγάλη ένταση και σε μια έντονη συναισθηματική κατάσταση. Θυμάστε ό,τι ακριβώς συμβαίνει, δεν ξεχνάτε πολλές φορές κάποιες λεπτομέρειες. Από το έγκλημα το οποίο μελετάμε αυτή τη στιγμή. Ο κύριος Μερσό, ο κατηγορούμενος, είχε τον χρόνο να πάρει στο σπίτι, να πάρει το όπλο του φίλου του που ήταν παράνομο και το οποίο ήταν στην κατοχή του χωρίς κάποια πιστοποιητικά και να επιστρέψει, να βρει τους Άραβες, οι οποίοι δεν τον ακολουθούσαν, αλλά κάθονταν ήρεμοι στην παραλία και παρόλο που εκείνη τη στιγμή δεν του απείλησαν τη ζωή άμεσα, να τους πυροβολήσει και να τους δολοφονήσει. Δεν έχω να πω πολλά. Δεν έκανα κάτι. Σκότωσα έναν Άραβα, από εκεί μου επιτέθηκε. Όλοι έρχονται να μου επιτεθούν, ο ιερέας ήθελε να με πεταπίσει. Δεν πιστεύω ότι πρέπει να καταδικαστώ, καθώς μου επιτέθηκαν οι Άραβες. Επίσης, ήταν οπλισμένοι και δεν μπορούσα να κάνω πολλά. Και την καρδιά εγκληματία όπως αναφέρατε. Ένσταση, ερώτηση, προσπαθεί να εξοργήσει το μάτι. Αληθεύει ότι προτείνατε στο Μερσό μια ευκαιρία για καλύτερη δουλειά στο Παρίσι και την αρνήθηκε? Ναι, του πρότεινα να εργαστεί σε μια καινούργια δουλειά στο Παρίσι που έχει περισσότερες προοπτικές για το μέλλον του. Εκείνος μου αρνήθηκε και δεν έδειξε κάποιο περισσότερο ενδιαφέρον για τη συγκεκριμένη πρόταση. Μπορούσαμε να θεωρήσουμε ότι οι επιπλέον σφαίρες που πυροβολήθηκαν ήταν για να σιγουρευτεί ότι δεν θα μπορέσει να επιτευχθεί ο Άραβας. Ένσταση, ερώτηση είναι υποθετική και δεν μας δείχνει συγκεκριμένη. Προσωπικά εσείς ο ίδιος συνομιλήσατε με τον κατηγορούμενο και βγάλατε κάποια συμπεράσματα και όπως δηλώσατε και τώρα μόλις στην εισαγγελία, είπατε ότι φαίνεται να μην έχει μετανοήσει και να έχει καταλάβει το έγκλημά του. Δεν πιστεύετε προσωπικά ότι αυτό θα μπορούσε να δείξει ότι έχει καταλάβει ότι έχει κάνει το έγκλημα, άρα είναι το πρώτο βήμα προς τη μετάνοια και θα ήταν καλό να του δοθεί μια δεύτερη ευκαιρία? Ένσταση, ερώτηση είναι υποθετική και δεν μας δείχνει συγκεκριμένη γεγονότα. Έχεις άλλη μια ερώτηση? Δεν έχω άλλη ερώτηση. Κύριε Σαλαμάνα, σας έχει δοθεί ποτέ άσχημο Μερσό με κάποιον αισθητικό τρόπο ίσως? Όχι, ήταν πάντα φιλικός μαζί μου και πάντα προσπαθούσε να με βοηθήσει, όχι μόνο εμένα αλλά και το σκύλο μου. Νιώσατε ποτέ τρόμο ή φόβο όταν ήσασταν γύρω του? Όχι, πάντα υπήρχε μια φιλική διάθεση μεταξύ μας. Την επιθυμία να τον παντρευτείτε αρκετές φορές? Ναι, φυσικά. Πιστεύω εγώ προσωπικά και θα ήθελα και να σας ρωτήσω, άμα όντως ήταν ένας ανήθικος άνθρωπος, ήταν τόσο κακός όσο προσπαθεί να τον περιγράψει η εισαγγελία, θα θέλατε να τον παντρευτείτε? Πώς θα περιγράφετε το χαρακτήρα του κατηγορούμενου? Τη στιγμή που ήταν προχωρός, θα ήταν η από τη ζωή μητέρα του. Ήταν στο γυναικόπιο μας κάποιο καιρό. Εντάξει, ήταν ηλικιωμένη, ήταν εκεί. Ίσως ήταν καλύτερα και αυτό να κάνει το γιο της. Αλλά ήταν περίεργος χαρακτήρας. Κάπως ήταν μέσα στο τρεπής, ιδιαίτερα στο τρεπής. Ποια είναι η αντίδραση του όταν έμαθε ότι θα συνδρέψει? Γενικότερα τον είδα ότι ήταν κάπως περιφερμένος. Θέλω να είμαι και στεναχωρεμένο από μια άποψη. Όσο ο χαρακτήρας ήταν πολύ περίεργος, σίγουρα πιστεύω ότι στεναχωρέθηκε, ωστόσο δεν είχε εκφράσει τα συναισθήματά του. Να ρωτήσω, έχετε φίλους?
Ένσταση είναι άσχετο με την πόλη. Πρώτη να αρχίσει. Ποια ήταν η αντίδραση του κατηγορούμενου στην πρώτη σειρά? Εννοείται ότι ναι, θα μπορούσα. Πώς νιώθετε πως ο τελικός σας δολοφόνησε έναν άντρα?